Δόκισα, ανελάθω! Ήρθες κι εσύ στην Κιού για τα γενέθλιά μου! Όχι μόνο. 10 χρόνια οικονομίας είναι αυτά. Θα το γιορτάσουμε με ένα τρελό Latin party. Τέλεια! Περίπου. Ξέρεις, δεν βρήκα αυτά τα πώς τα λένε τα τσίκι τσίκι. Τσίκι τσίκι! Ξέρεις κανένα να καθίσει δίπλα στην ορχήστρα όλο το βράδυ και να κάνει αυτός τσίκι τσίκι, τσίκι τσίκι, τσίκι τσίκι. Καλά! Για μαράκες ψάχνεις! Happy birthday to you. Φτου, φωνάρας εδώ και σα! Αλλά στα τραγούδια, για πες τι δώρο μου πήρες! Ένα μπλουζάκι μπλε, καλό βραδινό. Τέλεια ρε εσύ, το χρώμα μου! Αλήθεια, γιατί ο πολιτής μου είπε να σου πάρω κάτι σε μπέζ, να το φοράς πρωί βράδυ. Τι λέει ρε αυτός, το παίζω όλη μέρα! Τι λάθος, πώς σου φέρετε καινούργια προσφορά! Μπόμπα! Αλλά οι άλλοι που δεν έχουν κιού, τι θα κάνουν? Τα παπάκια μας ρε! Τι βλέπω, θα πάμε καλά στο τελικό. Δώσε μια λίρα να σε πω. Οπα! Κλαις! Κλαίω! Νόμιζα ότι τώρα που σου έδωσα και φθηνό ίντερνετ στο κινητό θα σου χαρούμενη! Είμαι, αλλά είδα τον Χρήστο στο Facebook. Και... Έκανε post φωτογραφία που πηγαίνετε με άλλη. Σου έκανε τέτοια ποστιά! Ναι, μας έκανε αν δεν άρεσε το καινούριο τσάτ. Ναι, είναι όλοι τσατισμένοι. Μεγάλο Κιού! Νιώθω ότι σου χρωστάω! Γιατί μικρό Κιού? Θυμάσαι μεγάλο Κιού που μου έδωσες 1 ευρώ! Ναι, μικρό Κιού, αλλά και εσύ μου έδωσες 300 λεπτά λαλά ομιλίας. Άρα μεγάλο Κιού, είμαστε απάτσι! Εντάξει, το ξέρουμε. Εσύ έχεις Q και όλο δωρεάν SMS στέλνεις. Αλλά σταμάτα πια τις χαρές. Μας ζάλισες. Στη τζίτα είμαστε, στη τζίτα. Ούτε εκπέμπλων μου αληθεύει ότι όσοι έχουν Q δίνανται να στέλνω συν SMS μόνο με 1 λεπτό. Αληθεύει. Πες μου βρε. Μην το πεις ούτε του παπά. Αντιλαλούν πιες! Αντιλαλούν ραχούλες! Απ' τα πουλάτα οι σημαίες που στέλνω και μορφούλες! Ποιος λεβέντη μου? Αι! ¿Qué pasa? Δακτυλέρο πονεμένο! ¿Por qué? Con SMS σχεδόν τσάμπα, δακτυλέρο κράμπα! Μα εσύ, εκτός από το να μιλάς και να γράφεις συνέχεια, δηλαδή συνέχεια με κιό, κάνεις ποτά άλλο. Φυτό.